Φίλες και φίλοι, καλημέρα σε όλους. Βρισκόμαστε χρονικά στην τελική ευθεία για το καλοκαίρι του 2020. Και όπως είναι φυσικό, η σταδιακή άρση των μέτρων μας κάνει λίγο πιο χαρούμενους και λίγο πιο αισιόδοξους για το άμεσο μέλλον. Από το ξεκίνημα της νέας μας εκπομπής πριν από περίπου 2 μήνες, η μουσική, το βιβλίο, τα εικαστικά, η άσκηση και ο χορός είναι τα δικά μας παράθυρα σε έναν κόσμο με λιγότερο άγχος και λιγότερο στρες. Ξεκίνημα σήμερα με ένα πολύ ιδιαίτερο μουσικό κλιπ, το οποίο μαγνητοσκοπήθηκε στην ιδηλιακή βεράντα της Δημοτικής Τηλεόρασης Θεσσαλονίκης, απέναντι από το Λευκό Πύργο, με πρωταγωνιστή τον βιρτουόζο μουσικό της Κρατικής Ορχήστρας Θεσσαλονίκης, Σίμω Παπάνα. Tira por tu alma en el alma.
Λίγο πιο πριν, στο ξεκίνημα της σημερινής μας εκπομπής, στον πρώτο κρίκο της σημερινής μας μουσικής θεματολογίας, είχαμε την ευκαιρία να απολαύσουμε από τη βεράντα της Δημοτικής Τηλεόρασης Θεσσαλονίκης το βιρτουόζο μουσικό της Κρατικής Ορχήστρας Θεσσαλονίκης, Σίμω Παπάνα. Συνεχίζουμε μουσικά με τις Trinity, οι οποίες μας χαρίζουν μια ξεχωριστή εκτέλεση σε μια ανεπανάληπτη επιτυχία από τη δεκαετία του 80 των Eurythmics, το Sweet Dreams. Γεια σας, είμαι η Δήμητρα Μέγκου από τις Trinity, ένα τρίο ηλεκτρικών εγχόρδων. Αποτελείται από δύο βιολιά και ένα βιολοντσέλο. Μετράμε πολλά χρόνια πορείας. Έχουμε παίξει σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας, αλλά και στο εξωτερικό. Δύο βιολιά λοιπόν και ένα βιολοντσέλο συνιστούν αυτό το υπέροχο μουσικό σύνολο που μας έχει ταξιδέψει τόσα χρόνια. Είμαστε ένα τρίο ηλεκτρικών εγχόρδων. Παίζουμε και με ηλεκτρικά και με φυσικά όργανα. Η εμπειρία μου είναι σίγουρα πολύ ξεχωριστή, γιατί μετά από μια πορεία σε συμφωνικές ορχήστρες και σε κλασικά μουσικά σχήματα, είναι η πρώτη φορά που κάνουμε κάτι διαφορετικό, με ακούσματα που αρέσουν σε όλες μας. Και το ευχαριστιόμαστε πάρα πολύ κάθε φορά που παίζουμε μπροστά στον κόσμο. Παίζω βιολί. Και σήμερα παίξαμε ένα κομμάτι που λέγεται Sweet Dreams, μια διασκευή δηλαδή, των Eurythmics. Ένα κομμάτι που ελπίζουμε να φέρει όνειρα σε όλο τον κόσμο, διότι αυτή την περίοδο που περάσαμε προσπαθούμε να τα δούμε πιο όμορφα και πιο ευχάριστα από εδώ και πέρα όλα τα πράγματα και να διασκεδάσουμε και εμείς όσο γίνεται, αλλά και εν αναμονή του καλοκαιριού να πάνε όλα πολύ πιο όμορφα. Είμαστε μαζί, παρέα και φίλες χρόνια, οπότε όλες οι εμφανίσεις μας είναι αξέχαστες, διότι πρώτα απ' όλα περνάμε πάρα πολύ όμορφα μαζί και φυσικά αυτό δημιουργεί στιγμές και αναμνήσεις που τις κουβαλάμε πάντα μαζί μας. Τώρα μια και παίξαμε σε αυτό το υπέροχο, σε αυτή την υπέροχη μαρίνα εδώ, θυμήθηκα ένα live που κάναμε στην Κρήτη, που ήταν σε μια αντίστοιχη προβλήτα, πιο στενή, με,
Με ένα αίσθημα έτσι καλοκαιρινό, πολύ όμορφο. Είναι δύσκολο να βρω μία συγκεκριμένη εμφάνιση. Μπορώ να σκεφτώ μία εκδήλωση στην Ξάνθη, όπου είχε, εκεί που παίζαμε, πήρε φωτιά μία κουρτίνα. Και είδαμε ξαφνικά το προσωπικό να τρέχει με πυροσβεστήρες έντρομο, να σβήσει τη φωτιά, και εμείς παίζαμε, συνεχίσαμε να παίζουμε, όπως η μουσική στο Τιτανικό, λίγο πριν βυθιστεί. Τελικά πήγανε όλα καλά, ναι. Γι' αυτό και μας βλέπετε εδώ σήμερα. Πολλά τα live με τα κορίτσια, πολλές οι στιγμές μαζί, αλλά αυτό που μπορώ να θυμηθώ είναι το ταξίδι μας στη Ρόδο, η συμμετοχή μας στο Διεθνές Φεστιβάλ Ρόδου, με τις πανέμορφες εικόνες του νησιού, την φιλοξενία από όλο τον οργανισμό και την βραδιά που δεν θα την ξεχάσουμε ποτέ στη ζωή μας. Το μουσικό μας ταξίδι ξεκίνησε σήμερα με ξεναγούς τον Σίμω Παπάνα και τη Στρίνιτη. Συνεχίζουμε μουσικά, επιστρέφοντας στη βεράντα της Δημοτικής Τηλεόρασης Θεσσαλονίκης για να απολαύσουμε μια ιδιαίτερη συνεργασία από 5 βιρτουόζους μουσικούς της Συμφωνικής Ορχήστρας του Δήμου Θεσσαλονίκης.
πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι στο μπαλκόνι της TV100 σήμερα. Ήρθαμε με τους αγαπημένους μου συναδέλφους από τη Συμφωνική Ορχήστρα του Δήμου Θεσσαλονίκης να σας παρουσιάσουμε το δεύτερο και αργό μέρος από το κουιντέτο με κλαρινέτο του Wolfgang Amadeus Mozart, γιατί πιστεύουμε ότι η ομορφιά του κομματιού αυτού θα σας συγκινήσει, θα ανακοινήσει συναισθήματα στην ψυχή σας, θα σας γαληνέψει, είναι τόσο όμορφο και πιστεύουμε ότι θα σας αρέσει πραγματικά, γιατί ζούμε δύσκολες στιγμές όλοι και προσπαθούμε εμείς οι καλλιτέχνες με όλες τις δυνάμεις μας να σας δώσουμε κάτι όμορφο για να χαλαρώσετε, να ηρεμήσετε και να νιώσετε όμορφα. Όλο αυτό το lockdown, αυτή η καραντίνα, έδειξε με πολύ ξεκάθαρο τρόπο ότι είναι εντελώς ξένη ως προς το χαρακτήρα της τέχνης και βεβαίως και της μουσικής. Οπότε με μεγάλη σχεδόν απόγνωση περιμέναμε να έρθουμε να συμπράξουμε σε αυτό το πράγμα. Και ελπίζω να τελειώσει πάρα πολύ γρήγορα αυτό, ώστε να μπορούμε το ίδιο ακριβώς να το κάνουμε live και να το δώσουμε στον κόσμο όπως κάνουμε πάντα. Η τέχνη δεν είναι περιττή. Η τέχνη είναι απαραίτητη. Η τέχνη είναι η ειδοποιώς διαφορά μαζί με τον λόγο, με λάμδα κεφαλαίο, του ανθρώπου από τα άλλα όντα του ζωικού και μη βασιλείου. Και για να μην σας βαρύνω άλλο, θα ήθελα να σας πω ότι ελπίζουμε να σας δούμε όλους από κοντά όταν λήξει αυτή η κατάσταση και θα αρχίσουμε τις ζωντανές μας εμφανίσεις. Η μουσική είναι γύρω μας, η μουσική μας ενώνει, η μουσική μας χαλαρώνει, η μουσική είναι η ζωή μας. Αυτό είναι το μήνυμα που θέλουμε να σας στείλουμε. Βάλτε τη μουσική μέσα στη ζωή σας και όλα τα εμπόδια ξεπερνούνται. Χαίρομαι πολύ που βρίσκομαι εδώ με την ευκαιρία να αποκτήσουμε, άλλες εμπειρίες και δυνατότητες πώς οι άνθρωποι μπορεί να ριζήσουν και να περάσουν δύσκολες εποχές και να μαθαίνουν καινούργια πράγματα και καινούργιους τρόπους για να κάνουμε αυτό που πρέπει.
Μια από τις πιο ξεχωριστές και ιδηλιακές τοποθεσίες στη Θεσσαλονίκη είναι το παραλιακό μέτωπο στο Καραμπουρνάκι. Εκεί βρέθηκαν δύο υπερταλαντούχοι χορευτές, η Άννα Μανούδη και ο Κώστας Καφαντάρης, και μας χάρισαν μια εξαιρετική χορογραφία. Βρισκόμαστε με μεγάλη χαρά δίπλα στη θάλασσα μετά από πάρα πολύ καιρό που το έχουμε όλοι ανάγκη, γιατί έχουμε περάσει ο καθένας, έχουμε κάνει τη διαδρομή μας. Είμαστε δίπλα στη θάλασσα στην περιοχή της Σοφούλη, δίπλα στο ναυτικό όμιλο, σε ένα μέρος που συχνά ο κόσμος επιλέγει να κάνει βόλτες ή να μοιραστεί πολύ ωραίες στιγμές της ζωής του, και αυτό ήρθαμε και εμείς να κάνουμε εδώ. Ήρθαμε να δώσουμε ένα βήμα στον χορό, ένα βήμα που θα μας κάνει να πάρουμε μία ανάσα και αυτό να προσφέρουμε και στον κόσμο μέσω αυτής της τέχνης με την οποία ασχολούμαστε. Ήρθαμε εδώ μαζί με τον Κώστα Καφαντάρη, έναν άνθρωπο ο οποίος έχει πάρα πολλές ιδιότητες στη ζωή μου, είναι φίλος μου, είναι συνεργάτης μου, είναι συγχορευτής μου. Είναι ένας αγαπημένος άνθρωπος και με μεγάλη χαρά θα σας δείξουμε κάτι που με πολύ αγάπη έχουμε ετοιμάσει. Έτσι σαν μια μικρή ανάσα στην αρχή του καλοκαιριού, μετά από μια μεγάλη και έντονη περίοδο, και ελπίζουμε να τα απολαύσετε. Αυτό ξεκίνησε σε πολύ μικρή ηλικία, κάτι που εγώ δεν μπορούσα να καταλάβω. Συνηθίζω να λέω πως το μυρίστηκε η μαμά μου και ο μπαμπάς μου. Οπότε και ξεκίνησε η σχέση μου με τις σχόλες χορού Καφαντάρη, γιατί από εκεί ξεκίνησαν όλα και εκεί τελειώνουν όλα. Υπάρχει δηλαδή μια σχέση πολλών ετών, θα πω, δεν θα πω πόσα. Και ο χορός ξεκίνησε με την εκπαίδευσή μου στις σχόλες χορού Καφαντάρη, όπου μετά είχα τη χαρά να βρεθώ ως δασκάλα χορού στα αεραστεχνικά τμήματα, και εδώ και λίγο καιρό ως δασκάλα και στην επαγγελματική σχολή της κυρίας Ανδρομάχης Καφαντάρη. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που γιορτάζουμε τη λήξη της καραντίνας και μπορούμε, τουλάχιστον εμείς ως χορευτές, να εκφραστούμε πλέον ελεύθερα. Είμαστε σε ένα σημείο αναφοράς για τη Θεσσαλονίκη, σε ένα υπέροχο σημείο της πόλης, δίπλα στη Σοφούλη, με φόντο τον όμορφο Θερμαϊκό μας. Stop.
what I held and it never was true. In the mirror what I said was a lie to you and me and everything I see and everything I could. Tried so hard to be good for myself, for you, for the hidden and divine, for everything. But I can fail just so many times. Με το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος συνεργάστηκα πριν από κάποια χρόνια για 3 παραγωγές. Ήταν μια πολύ ευτυχισμένη συγκυρία, ήρθε σε μια πολύ ωραία περίοδο της ζωής μου. Με την χαρά, την τιμή της συνεργασίας μου με την κυρία Σοφία Σπυράτου και με τον Στέλιο Χατζιαδαμίδη, σε κάποιες δουλειές που γνώρισα πολύ κόσμο, πολύ αξιόλογο κόσμο, είτε που βρίσκεται πάνω στη σκηνή, είτε πίσω από τη σκηνή, είχα τη χαρά να κάνω φίλους που κρατάω ακόμα και τώρα. Η αλήθεια είναι ότι όσο αφορά το χορό, θα έλεγα ότι το είχα μέσα μου. Προέρχομαι από μια οικογένεια που είμαστε καλλιτέχνες, είμαστε χορευτές, είμαστε μουσικοί, είμαστε ηθοποιοί, ζωγράφοι. Από πολύ μικρή ηλικία ξεκίνησα να χορεύω στις σχολές της μητέρας μου, της Σπυριδούλας Καφαντάρη. Ωστόσο, στην Ελλάδα για έναν άντρα χορευτή τα πράγματα ήταν δύσκολα. Προσπάθησα να αποβάλω το μικρόβιο σε μια ηλικία γύρω στα 13-14, αλλά συνειδητοποίησα στην πορεία ότι χωρίς το χορό δεν μπορώ να κάνω. Έκτοτε, η πρώτη μου παρουσία στη σκηνή ήταν τη δεκαετία του 80. Ούψ, αποκάλυψα μάλλον την ηλικία μου. Σε πάρα πολλές παραστάσεις, τόσο με τη σχολή της μητέρας μου, αλλά με το Κρατικό Θέατρο, με πάρα πολλές ομάδες σύγχρονου και κλασικού χορού. Έχω συνεργαστεί με το Κρατικό Θέατρο, με ξένες ομάδες, με ελληνικές ομάδες. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Είμαι δάσκαλος, είμαι καθηγητής, είμαι performer, είμαι ηθοποιός. Δόξα τω Θεώ. Καλημέρα σας, είμαι η Έφη και σήμερα μαζί με την Ανδριάννα θα σας παρουσιάσουμε ένα πρόγραμμα για τη βελτίωση της αερόβιας ικανότητας με ενσωματωμένες κάποιες ασκήσεις για την ενδυνάμωση ποδιών. Και είμαστε έτοιμοι και ξεκινάμε. Και Mars, δεξί, δεξί, ωραία, εισπνούλα, βγάζω, άλλη μία, βγάζω και είμαστε έτοιμοι για πλοίε δεξιά, 4. 3, 2, φύγαμε. Χεράκια στη μέση. Μεγάλο βήμα. Η φτέρνα πατάει πρώτα κάτω. Σφίγγω κοιλιά. Έχω ίσιο κορμό. Ωραία. Και ρίχνω λίγο μέσα τον ώμο μου με μια μικρή στροφή κορμού. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Και θέλω και το χέρι μου μπροστά να μακρύνει. 3, εκπνοή. Εκπνοή. Άλλη μία. Δύο χέρια, φύγαμε. 5, 6, 7 και χέρι επάνω. Και 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και τα δύο. 1, 2, 3, 4. Λίγο ακόμα, εκπνοή, μεγάλο βήμα. Ετοιμαζόμαστε για φτέρνες πίσω. Σε 4, 3, 2, και φτέρνα, τραβάω, τραβάω, πίσω, εκπνοή. Λίγο ακόμα, ετοιμαζόμαστε για γόνατα, ένα λάξ. 3, 2 και γόνατο, γόνατο. 3,
4, 5, 6, 7. Λίγο ακόμα και θα τα κάνω διπλά. Σε 4, 3, 2, διπλά γόνατα. 1, την άλλη, 2, 3, 4, 5, 6, 7 και τριπλά τώρα. 1, 2, βήμα και αλλάζω. 1, 2, βήμα και αλλάζω. 1, 2. Τελευταίο και από την επόμενη, αν θέλω το βηματάκι, θα το κάνω αναπήδηση. Τώρα και 1, 2, 3, βήμα. 1, 2, 3, άλλα 2. 1, 2. Τελευταίο. 1, 2 και Mars. 1, 2. Περπατάω. Ισπλούλα. Βγάζω. Έτοιμη για V-step. Με δεξί φύγαμε. 1. Και χεράκια μαζί και τα δύο μπροστά. Πρώτη φτέρνα μου πατάει κάτω. Προσέχω τα γόνατά μου. Και σιγά σιγά, αν θέλω, θα χαμηλώσω τη λεκάνη προς τα πίσω. Εκπνοή. Εκπνοή. Άλλα 4. Άλλα 2. Και αλλάζω πόδι. Αριστερό. Απλό. Η φτέρνα πρώτα κάτω. 3. Λίγο ακόμα. Ετοιμαζόμαστε να κατεβούμε. 4. 3. 2. Χαμηλώνω. Πίσω τη λεκάνη. Προσέχουμε τα γόνατα. Λίγο ακόμα. Έτοιμοι για Mars δεξί. 4, 3, 2 και μένουμε. 1, 2. Και 2 εισπνούλες. Φύγαμε. Και άλλη μία. Και έτοιμη step touch δεξί. Και step touch. 2. Ωραία. Χαμηλώνω το κέντρο βάρος μου όσο πάω. Και αν θέλω, προσπαθώ σιγά σιγά να κάνω μία μικρούλα αναπήδηση σαν να σέρνω το πόδι μου. Με χαμηλή λεκάνη. Πίσω, πίσω. Εκπνοή, εκπνοή. Μπορώ να κατέβω όσο θέλω. 8 ακόμα, 7, 6, 5. Και ακόμα, αν θέλω, δεν ακουμπάω και το πόδι μου. 4, 3, 2 και Mars. Mars. Και ετοιμαζόμαστε για προβολές ένα λάξ, δεξιά αριστερό. Σε 4, 3, 2, φύγαμε. Χέρια στη μέση. Χαμήλωσε λεκάνη, πίσω. Πίσω και χέρι μαζί. 6, χαμήλωσε, χαμήλωσε. Κι άλλο. 2, 3, 4. Μπορείς να κατέβεις όσο θέλεις. Αν θέλεις περισσότερη ένταση, χαμηλώνεις κι άλλο. Έτοιμοι για μόνο δεξιές προβολές. Σε 4, 3, 2 και μόνο δεξί. Τράβα χεράκια. Τράβα, τράβα. Λίγο ακόμα. 8, 7, 6, 5, 4, 3 και γόνατο επάνω και 1. 2, σφίξε κοιλιά. 6, 7 και άλλαξε πόδι. 1, απλές. Μόνο χέρια. Χαμηλή τη λεκάνη, σφίξε κοιλιά. Ωραία. 4, 3, γόνατο επάνω και 1, 2, 3, 4, 5, 6 και Mars. Ωραία. Και εισπνοή. Και άλλη μία. Ωραία, και είμαστε έτοιμοι να περπατήσουμε μπροστά. Σε 4, 3, περπάτημα και 1, 2, μήνε, 3, έλα πίσω, 5, 6, άλλη μία.
Την επόμενη φορά αυτό το Mars μπροστά θέλουμε να το κάνουμε ανοιχτό. Φύγαμε. Ένα, δύο, ανοίγω, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. Χαμογελάμε. Ένα, δύο, θέλουμε ενέργεια. Πέντε, έξι. Χαμήλωσε το Mars το ανοιχτό. Χαμήλωσε. Πίσω. Και άλλη μία. Ένα, δύο. Χαμήλωσε. Την επόμενη φορά θα το κάνουμε squat αναπήδηση. Και ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά. Και άλλο ένα. Και την επόμενη φορά θα το κάνω jacks. Φύγαμε. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι. Τελευταίο. Και τέλεια. Και μείνε Mars ανοιχτό. Δεξί, δεξί. Ωραία, θέλω η φτέρα να πατάει πρώτα. Θέλουμε πίσω τη λεκάνη μας, πολύ σφιχτή κοιλιά και ευθεία τον κορμό. Αναπνέω και χαμογελάω. Και λίγο ακόμα και όπως είμαστε, θέλουμε πάλι να περπατήσουμε 4 βήματα μπρος και 4 πίσω. Σε 4, 3, 2 και hop. 2, 3, δούλεψε γλουτούς και 1, 2, ξανά, ξανά, 1, 2, λίγο ακόμα και μείνε στη θέση σου, ανοιχτό Mars και θέλουμε το Mars να το κλείνουμε και να το ανοίγουμε σε 4, 3, 2 και κλείνεις, ανοίγεις, σούπερ. Λοιπόν, το ανοιχτό το θέλουμε να το χαμηλώνουμε και το κλειστό να σηκωνόμαστε όρθιοι. Έτσι, συνεχίζουμε. Ωραία. Κλειστό, ανοιχτό, χαμηλό. Πήγαμε. Άνοιξε. Δύο. Χαμηλό. Προσέχω τα γόνατά μου. Λίγο ακόμα. Και αν θέλω περισσότερη ένταση, θα του βάλω μια μικρή αναπήδηση. Και δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, επτά και Mars μείνε δεξί, δεξί. Ωραία, μια εισπνοούλα ακόμα, φύγαμε και ετοιμαζόμαστε για μάμπο στο πλάι. Έτοιμοι και μάμπο και πάτημα. Ανοίγεις, ανοίγεις. Θέλω να βάλω τα χέρια μου επίσης για να δώσω περισσότερη ένταση στην άσκησή μου και θέλω σιγά σιγά να αρχίσω να χαμηλώνω τη λεκάνη μου πίσω. Και όσο πάω, θέλω το λύκνισμα του μάμπο να το σβήσω και να κάνω βήμα σκουτ και κλείσιμο και βήμα, κλείνω. Και τέσσερα ακόμα. Και ωραία. Δεν θέλω να κουμπάω πλέον το πόδι μου. Το φέρνω ίσα-ίσα δίπλα. Έκπνοη. Έκπνοη. Και τράβω γόνατο επάνω. Και δύο. Σφίξε κοιλιά. Ίσια σπονδυλική στήλη και ήρεμου στους ώμους. Άλλο ένα. Και κλώτσα. Κλώτσα, κλώτσα, κλώτσα. Λίγο ακόμα. Ένα και θέλω να μείνουμε κάτω σταθερές, με χεράκια μπροστά. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 και Mars αριστερό. Και αριστερό. Ετοιμαζόμαστε να κάνουμε μάμπο από την άλλη πλευρά. Έτοιμοι, φύγαμε. Απλό μάμπο. Δώσ' μου χεράκια. Okay. Φτέρνα μου πατάει πρώτα και αρχίζω το χαμηλόν. Προετοιμάζομαι. Έτοιμη βήμα, σκουότ και κλείσιμο. Φύγαμε. Και τρία, τέσσερα, πέντε, επτά. Μην ακουμπάς το πόδι σου και
βάρος τις φτέρνες, δουλεύω γλουτούς. Κι άλλο. Και εκπνοή. Ωραία, τραβά γόνατο πιο ψηλά. Ένα. Και δύο. Όσο θέλεις να κατέβεις το κάθισμα. Τέσσερα ακόμα. Εισπνοή, εκπνοή. Άλλα δύο. Κλώτσα. Και... και... ακόμα. Άλλα δύο. Και μείνε κάτω. Για 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 και Mars. Και... και εισπνοή. Άλλη μία. Και δώσε μου πλιέ. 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 Όσο πας το χαμηλώνεις. Κόμμα λίγο. Και ετοιμαζόμαστε, αν θέλουμε, να του βάλουμε αναπήδηση να γίνει πιο γρήγορο. Έτοιμοι και... 3, 2, 3, 4, 5, 6, ακόμα 8 και 1, 2, 3, 4, 5, 6, απλό, τώρα. Εκπνέω. Λίγο ακόμα. Έτοιμη άλλη μια φορά. 4 από τώρα. 3, 2, γρήγορο και 1, 2, 3, 4, 5, 6, και λίγο ακόμα και 1, 2, 3, 4, 5, 6, απλό, φύγαμε. Χαμήλωσε μου κι άλλο, χαμήλωσε, λίγο ακόμα, θέλουμε να σηκώσουμε άρση πλάι το πόδι, άρση, 2, 3, 4, 5, 6, λίγο ακόμα, 1, 2, 3, και αντί για άρση, θέλουμε γόνατο στο πλάι. Και, χαμηλά όμως, πίσω τη λεκάνη, πίσω, πίσω. Λίγο ακόμα. 5, 6, 7, μήνε Mars. Και χαλαρώνουμε. Λίγο ακόμα. Σπνοούλες. Χαλαρώνω κι άλλο. Ωραία, πατάω, κλωτσάω λίγο, τεινάζω πόδια. Λίγο ακόμα. Και λίγο Mars πάλι. Ωραία, θέλω εισπνοή, τα χέρια μου μέχρι το ύψος των ώμων για να ρίξουμε την καρδιακή συχνότητα σιγά σιγά. Εισπνοή, εκπνοή. Άλλη μία. Και θέλω να μείνω λίγο εκεί. Εισπνοούλα λίγο χαμηλώνω πίσω. Και επάνω. Και εισπνέω. Και εκπνέω. Άλλες δύο φορές. Θέλουμε να μείνουμε λίγο κάτω, να στηριχτούμε πάνω στους μυρούς μας. Λίγο θέλω να ρίξω τον έναν μου ώμο μέσα. Και το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Θέλουμε να μείνουμε κέντρο. Όπου θα πιέσουμε την πλάτη μας επάνω, να κάνει μια ωραία καμπύλη και μέσα και το φυγούνι. Και εισπνέω, ισιώνω πάλι, μακραίνω σπονδυλική στήλη. Εκπνοή και πάλι επάνω. Άλλη μια φορά. Πάρα πολύ ωραία, θέλουμε να μείνουμε εκεί. Να κάνουμε μια ωραία δεξιά προβολή, να χαλαρώσουμε. Να κουμπίσω και το χέρι μου κάτω. Και να έρθω και από την άλλη πλευρά. Να μείνω λίγο, να μείνω και ξανά χεράκι κάτω. Και κέντρο, λίγο θα κλείσω ποδαράκια, θα μείνω εκεί. Ωραία, θα φέρω το ένα μου χέρι στο αντίθετο μου γόνατο και θα στρίψω τον κορμό μου πίσω. Κέντρο και από την άλλη πλευρά το ίδιο. Κέντρο, ανέβουμε σιγά σιγά, σπόνδυλο σπόνδυλο.
Θα κλείσουμε λίγο εδώ και θα φέρουμε το ένα μας πόδι πίσω. Θέλουμε τα πόδια να είναι παράλληλα. Για να πιέσω λίγο τη φτέρνα μου την πίσω κάτω. Να φέρω τη λεκάνη μου μπροστά. Και να σηκώσω χέρια επάνω. Εισπνοή εδώ. Εκνοή κατεβαίνω μια δίπλωση μακριά, μακριά, μακριά. Στηρίζομαι, φέρνω το πόδι μου μέσα. Στηρίζομαι πάνω στα πόδια μου. Ανεβαίνω λίγο. Και το ίδιο πόδι που είχα πίσω το φέρνω μπροστά. Θέλω να τραβήξω δαχτυλάκια ποδιών, χαλαρώσω τη γάμπα μου. Γιατί χρησιμοποίησα αρκετά στο πρόγραμμα. Πατάω. Σηκώνομαι πάλι, σπόνδυλο, σπόνδυλο. Το άλλο πόδι. Φέρνω πίσω. Πατάω καλά τη φτέρνα και πιέζω τα ισχύα μου και τη λεκάνη μου μπροστά. Σηκώνω χέρια, μια ωραία γενναία μεγάλη εισπνοή. Εκπνέω, κατεβαίνω δίπλωση, ακουμπάω τα χέρια μου κάτω, μαζεύω το πόδι μου, φέρνω δίπλα, στηρίζομαι πάνω στους μυρούς, το άλλο μου πόδι φέρνω μπροστά, τραβάω. Πατάω πάλι, τελευταία φορά. Ωραία εισπνοή. Εκπνοή, θέλω να αγκαλιάσω τους ώμους μου, να χαλαρώσω λίγο πλάτη. Σπονδυλική μου στήλη. Εισπνοή. Μια ωραία κάμψη αριστερά. Εισπνέω, ανοίγω. Μία ωραία κάμψη δεξιά. Έρχομαι λίγο κέντρο. Χαλαρώνω. Δύο εισπνούλες τελευταίες. Βγάζω αέρα. Και άλλη μία. Και βγάζουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας ημέρα. Από το ξεκίνημα της νέας μας πρωινής εκπομπής, η Ενότητα των Παιδικών Παραμυθιών δίνει τη δυνατότητα σε μικρά παιδιά να γνωρίσουν, να αγαπήσουν και να ανακαλύψουν νέους ήρωες σε ξεχωριστές ιστορίες. Η Φίβη είναι φανταστική. Στη Μητούλα έχει φακίδες και στα Μάγουλα λακάκια. Έχει πολύχρωμα μαλλιά και κοτσιδάκια πολλά. Της αρέσει να φοράει φανταχτερά φουστάνια και παπούτσια με ζωάκια και ζαχαρωτά. Τα δύο πιο αγαπημένα της πράγματα στον κόσμο. Είναι πάντα χαρούμενη, γι' αυτό τραγουδά και χοροπηδά, ενώ έχει ένα μεγάλο πλατή χαμόγελο, που φτάνει μέχρι τα αυτάκια της. Η Φίβη σήμερα ξεκινά στο καινούργιο της σχολείο. Είναι τόσο ενθουσιασμένη που θα γνωρίσει όλα τα παιδάκια στην τάξη της. Ανοίγει την πόρτα και κάθεται στο πρώτο θρανείο. «Καλώς ήρθες στην τάξη μας, Φίβη», αναφωνεί η δασκάλα. «Πείτε καλημέρα στη Φίβη, παιδιά». «Καλημέρα, Φίβη», λένε όλα τα παιδιά μαζί. Η δασκάλα φωνάζει τη Φίβη στον πίνακα. «Φίβη, για πες μας για τον εαυτό σου», της λέει με χαμόγελο. «Με λένε Φίβη και μ' αρέσει να τραγουδώ. Λα λα λα, λα λα λα», λέει τραγουδιστά η Φίβη. «Να χορεύω», κάνει μια πιρουέτα, «και φυσικά να μαθαίνω γράμματα και αριθμούς». «Ντριν, διάλειμμα», φωνάζουν όλα τα παιδιά μαζί. Η Φίβη κοιτάζει γύρω της. Στη μία μεριά κάθονται κάποια παιδάκια που της μοιάζουν, δηλαδή φορούν και αυτά χρωματιστά ρούχα. Επειδή όμως είναι μικρότερα, κοιτάζει γύρω της να βρει παιδάκια από τη δική της τάξη. Τα περισσότερα παίζουν μπάσκετ. Οπότε πλησιάζει δειλά δύο κοριτσάκια που κάθονται μαζί και τρώνε το κολατσιό τους. «Καλημέρα», λέει χαρούμενα η Φίβη. Μόνο το ένα κοριτσάκι σηκώνει το κεφάλι να της μιλήσει. Το άλλο συνεχίζει να τρώει το σάντουιτς του. «Να κάνω παρέα μαζί σας», ρωτάει η Φίβη. «Δεν νομίζω πως είναι καλή ιδέα. Εμείς κάνουμε παρέα μόνο οι δυο μας», λέει αυτή. Και τότε την κοιτάζει πιο προσεκτικά. «Τα μαλλιά σου είναι πολύ χρωματιστά», λέει στη Φίβη. Η Φίβη χάνει το χαμογελό της. Δεν το είχε σκεφτεί ποτέ ότι ήταν πολύ χρωματιστά. Πάντα ήταν πολύ χαρούμενη που τα μαλλιά της είχαν τόσα χρώματα. Ροζ, μοβ, γαλάζιο και πράσινο. Αφού τα κοριτσάκια δεν τη θέλουν στην παρέα τους, η Φίβη πηγαίνει στο απέναντι παγκάκι και κάθεται μόνη της. Ξαφνικά της έρχεται μια ιδέα. Χίπι τη χάπι τη χοπ, μπίκι τη μπάκι τη μπόπ, με λίγη τύχη και μαγεία θα γίνω μελαχρινή με τη μία. Με μια τα μαλλιά της αλλάζουν και γίνονται σκούρα και απλά, όπως των κοριτσιών. Δεν είναι καθόλου άσχημο το χρώμα. Βέβαια, δεν είναι τα χρωματιστά μαλλιά που είχε πάντα, αλλά είναι σίγουρη πως θα μπορούσε να συνηθίσει και αυτά. Η Φίβη χαρούμενη τρέχει στο κοριτσάκι. «Άλλαξα τα μαλλιά μου», της λέει. «Σου αρέσουν?» «Καλύτερα είναι, αλλά το φουστάνι σου είναι πολύ φανταχτερό», απαντά το κοριτσάκι.
Η Φίβη ξαφνιάζεται γιατί το φόρεμα που φοράει είναι το πιο όμορφο που έχει δει ποτέ. Της αρέσει πάρα πολύ που έχει ζωάκια και ζαχαρωτά. Τα δύο πιο αγαπημένα της πράγματα στον κόσμο. Θυμάται ακόμα με τι χαρά το είχε αγοράσει με τη μαμά της. Απομακρύνεται στεναχωρημένη. Ξαφνικά της έρχεται μια ιδέα. Χίπιτι χάπιτι χο, μπίκιτι μπάκιτι μπομπ, με λίγη τύχη και λίγη μαγεία, θα γίνω πιο απλή με τη μία. Το φανταχτερό φόρεμα της Φίβης αλλάζει στη στιγμή και γίνεται μια απλή, μαύρη αθλητική φόρμα. «Α, δεν είναι και τόσο άσχημη», σκέφτεται η Φίβη, παρόλο που δεν της άρεσε όσο το χρωματιστό φόρεμα. Τώρα δεν διαφέρει από τα άλλα παιδάκια. Είναι και αρκετά άνετη. Η Φίβη είναι σίγουρη ότι τώρα θα την παίζουν τα κοριτσάκια. «Γεια σας, εγώ είμαι πάλι η Φίβη. Τώρα μπορώ να καθίσω και να παίξω μαζί σας?» ρωτά με λαχτάρα η Φίβη τα κορίτσια. «Όχι, τα παπούτσια σου είναι για μωρά», αναφωνεί το ένα κοριτσάκι. «Έχουν ζωάκια και ζαχαρωτά και δεν μπορείς να παίξεις μπάσκετ με αυτά. Και μας αρέσει να παίζουμε μπάσκετ». Η Φίβη κοιτάζει τα παπούτσια της. Της αρέσουν πολύ, διότι με αυτά μπορεί να χορεύει και να κάνει πυρουέτες. Σκέφτεται η Φίβη. «Έπρεπε κι εγώ να έχω παπούτσια με τα οποία θα μπορούσα να παίζω μπάσκετ. Μιας και αυτό αρέσει στις μαθητριές μου». Ξαφνικά της έρχεται μια ιδέα. «Χίπιτι χάπιτι χοπ, μπίκιτι μπάκιτι μπομπ, με λίγη τύχη και λίγη μαγεία, θα γίνω πιο αθλητική με τη μία». Τα παπούτσια της Φίβης είναι τώρα αθλητικά και μαύρα. «Α, δεν είναι και τόσο άσχημα», σκέφτεται, παρόλο που της άρεσαν περισσότερο τα προηγούμενα παπούτσια. Τώρα δεν μοιάζει καθόλου διαφορετική από τα κορίτσια και μπορεί να παίξει μπάσκετ. Τώρα σίγουρα θα τη θέλουν για παρέα. Η Φίβη επιστρέφει στα κορίτσια. «Σου αρέσουν τα καινούργια μου παπούτσια?» ρωτάει τη συμμαθήτριά της. «Καλά είναι», απαντάει εκείνη. Τότε την κοιτάζει λίγο έντονα και μετά λέει δυνατά: «Όμως μιλάς λίγο περίεργα». Τότε το άλλο κοριτσάκι λέει και αυτό: «Ναι, μιλάς με πάρα πολύ ενθουσιασμό. Καλύτερα μην το κάνεις αυτό. Είναι ενοχλητικό και δεν είναι ωραίο να χαμογελάς όλη την ώρα. Εμάς μας αρέσει να είμαστε σοβαρές». Η Φίβη ταράζεται. Ποτέ δεν σκέφτηκε ότι ο ενθουσιασμός της και το χαμόγελό της μπορούσαν να ενοχλήσουν τα κορίτσια. Φεύγει με κατεβασμένο το κεφαλάκι της. Ξαφνικά της έρχεται μια ιδέα. «Χίπιτι χάπιτι χοπ, μπίκιτι μπάκιτι μπομπ, με λίγη τύχη και λίγη μαγεία, θα γίνω πιο σοβαρή με τη μία». Το χαμόγελό της εξαφανίζεται από το πρόσωπό της, όπως και τα λαγάκια από τα μάγουλά της. Η φωνή της, μόλις που βγαίνει σοβαρή και θλιμμένη. Η Φίβη περπατά σκυθροπή μέχρι τα κοριτσάκια. «Τώρα», ρωτάει η Φίβη χαμηλόφωνα. «Πολύ καλύτερα», λέει το ένα κοριτσάκι. «Αλλά παρόλα αυτά δεν μπορούμε να παίξουμε μαζί σου, διότι εμείς είμαστε φίλες εδώ και πάρα πολύ καιρό και θέλουμε να παίξουμε μόνες μας». Η Φίβη φεύγει και κάθεται στο παγκάκι. «Γιατί δεν με παίζουν», σκέφτεται, «αφού άλλαξα και έγινα σαν κι αυτές». Τότε η δασκάλα βλέπει τη Φίβη την πλησιάζει και κάθεται δίπλα της. «Γιατί είσαι στεναχωρημένη?» τη ρωτάει. «Επειδή τα κοριτσάκια δεν με παίζουν», απαντάει η Φίβη. Μιας και η δασκάλα είναι τόσο καλοσυνάτη, η Φίβη της λέει όλη την ιστορία. Η δασκάλα, τρυφερά, παίρνει τα χεράκια της Φίβης στα δικά της και της λέει: «Εσύ είσαι η Φίβη. Είσαι φανταστική όπως είσαι. Χωρίς να αλλάξεις όλα αυτά που σου αρέσουν και όλα αυτά που είσαι. Εσένα σου αρέσουν τα κοτσιδάκια, τα χρωματιστά ρούχα, να χορεύεις και να τραγουδάς και να είσαι ενθουσιασμένη και χαμογελαστή. Αν τα αλλάξεις όλα αυτά που είσαι, δεν θα είσαι πια η φανταστική Φίβη, αλλά μια απλή Φίβη. Όλα αυτά που σου αρέσουν και αυτά που είσαι είναι αυτά που σε κάνουν ξεχωριστή. Αντί να προσπαθείς να αλλάξεις, να βρεις παιδάκια που σε συμπαθούν για αυτό που πραγματικά είσαι». Η Φίβη αγκαλιάζει τη δασκάλα. «Ευχαριστώ πάρα πολύ», αναφωνεί χαρούμενη. Ξαφνικά της έρχεται μια ιδέα. «Χίπιτι χάπιτι χοπ, μπίκιτι μπάκιτι μπομπ, με λίγη τύχη και λίγη μαγεία, θα ξαναγίνω φανταστική με τη μία». Και με μιας αλλάζει και γίνεται η Φίβη με τα πολύχρωμα μαλλιά και τα κοτσιδάκια τα πολλά. Το φανταχτερό φουστάνι και τα παπούτσια με τα ζωάκια και τα ζαχαρωτά. Τα δύο πιο αγαπημένα της πράγματα στον κόσμο. Με λακάκια στα μάγουλα και ένα πλατή χαμόγελο που φτάνει μέχρι τα αυτάκια της. Είναι ξανά ο εαυτός της. Είναι ξανά η φανταστική Φίβη. Τότε δύο παιδάκια από την άλλη τάξη που είχε δει νωρίτερα η Φίβη έρχονται και κάθονται δίπλα της. «Πώς σε λένε?»
λένε τα παιδάκια. Φαίνεται ότι θα είσαι πολύ καλή παρέα. Μπορούμε να παίξουμε μαζί σου? Φυσικά, απαντάει η Φίβη. Θα το ήθελα πάρα πολύ. Και έτσι η Φίβη κατάλαβε πια ότι πραγματικά δεν χρειαζόταν να αλλάξει. Είναι φανταστική όπως ακριβώς είναι. Απλά έπρεπε να βρει παιδάκια που θα ήθελαν μια φίλη σαν και αυτήν. Αυτά τα δύο παιδάκια και η Φίβη παίζουν μαζί σε όλο το διάλειμμα. Φαίνεται να περνούν τόσο καλά, με τόσα γέλια και αστεία, που τελικά σιγά σιγά πλησιάζουν και άλλα παιδάκια και ζητούν και αυτά να παίξουν. Και ύστερα έρχονται και άλλα και άλλα. Στο τέλος, ακόμα και τα δύο κοριτσάκια έρχονται και αυτά. Γιατί έχουν καταλάβει πια πως είναι καλύτερα να παίζουν όλοι μαζί και ότι η Φίβη είναι τελικά πολύ διασκεδαστική. Έτσι τα παιδιά γίνονται όλα μια μεγάλη, χαρούμενη παρέα. Χίπιτι χάπιτι χοπ, μπίκι την μπάκι την μπόπ, με λίγη τύχη και λίγη μαγεία, κάνουμε μια φανταστική φιλία. Ευχαριστώ.